Να τα ακούσετε όλα αυτά. Βέβαια. Φυσικά. Στο νούμερο 4. Γεια σας, είμαι ο Παντελής ο Βούρος, είμαι 24 ετών, έρχομαι από την Κάλυμνο. Μ' αρέσει το μουστάκι, το σγουρό μαλλί, δραστηριότητες, βουνό, θάλασσα και πάνω απ' όλα μαγειρική. Παιδιά, πεινάω, φέρτε κάτι να φάω. Είμαι με 2 ώρες ύπνο, συγχωρέστε με παιδιά, θέλω να φάω λίγο, έχω ανάγκη. Του είπα να το ψήσει, ρε παιδί, δεν κάνει κράτς. Λίγο παραπάνω ήθελε, στο Master Chef είμαστε, σε παρακαλώ. Κάπως κάτι έχει ο Παντέλος, παιδιά. Δεν επικοινωνεί καθόλου με τους υπόλοιπους. Σαν να πήγε να μαγειρέψει για την πλάκα του. Είμαι λίγο παραπάνω χαλαρός, πιο cool τύπος, να το πω έτσι. Με αποτέλεσμα να φαίνεται σαν να μην επικοινωνώ. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι πολλές φορές δεν επικοινωνώ. Έχω φτιάξει το δικό μου κόσμο και είμαι καλά με αυτό. Έχω την υποψία ότι ο Παντέλος κάνει ό,τι του κατέβει και κρεμάει την ομάδα. Και εγώ σαν άνθρωπος έκανα ένα λάθος. Τώρα, παιδιά, κρεμάστε με. Άμα ήταν την κρέμα σαν την ομάδα και σας φάνηκε τόσο βαρύ. Η κρέμα έκοψε γιατί τσίριζε η άλλη. Εμένα ξεράθηκαν και 2 γλάστρες. Παιδιά, άμα δεν ήσασταν εκεί, δεν μπορείτε να καταλάβετε πραγματικά το τι περάσαμε με τις φωνές της Σπυριδούλας. Άμα ήμουν εγώ αρχηγός, σίγουρα θα της το βούλωνα. Συγγνώμη, Σπυριδούλα, σ' αγαπάω, σ' εκτιμάω, αλλά σε αυτή τη δοκιμασία, άμα ήμουν αρχηγός, δεν θα το επέτρεπα. Η Σπυριδούλα έκανε την πάπια όταν πέταξε το βούτυρο. Μεγάλη ιστορία, παιδιά, μεγάλη ιστορία. Εγώ πέταξα τα μανιτάρια, με κράζανε οι πάντες για αυτά τα άτιμα μανιτάρια και κυρίως η Σπυριδούλα. Και ναι, είχα δει το βούτυρο που είχε πεταχτεί, δεν το ανέφερα ποτέ για να καταλάβετε τι, με τι άτομα έχετε να κάνετε. Και γι' αυτό το λόγο το άφησα να περάσει, άρα φάνηκε ο Ζαχίρ πολύ τίμιος και το ανέφερε. Νομίζω δεν το παραδέχτηκε ποτέ. Μα καλά ρε Παντέλο, κλειδί του σόλ στον Τραστέλη, δεν τράπηκες? Όχι ρε παιδιά, δεν τρέπομαι. Δεν τρέπομαι να δημιουργώ, να εκφράζομαι με το δικό μου τρόπο και γιατί όχι να η έκφρασή μου αυτή να περάσει σε έναν κριτή, ας το πούμε, και αστεράτο. Παντέλο, ποια ήταν η στιγμή που εκνευρίστηκες περισσότερο στο MasterChef? Η πιο εκνευριστική μου στιγμή ήταν τότε με το Χάμπο σίγουρα. Και έχω και άλλη μία στιγμή που με στεναχώρησε πάρα πολύ, που με έριξε, να το πω ψυχολογικά, όταν άκουσα ότι το μόνο καλό στο πιάτο μου ήταν ο τίτλος, το ναυάγιο. Καλά, ο Παντελής μόλις έμαθε ότι έχει απήχηση στον κόσμο, ότι ψώνησε τελείως. Καλά, πέσατε στην περίπτωση τώρα, βρήκατε τον άνθρωπο να το πείτε αυτό. Άμα το ψώνιο το θεωρείτε ότι γελάω συνέχεια, ότι κάνω αστιάκια, το θεωρείτε αυτό ψώνιο, και τότε ναι, είμαι ψωνισμένος. Στις αρχές με υποτιμούσαν αρκετά κάποια άτομα τύπου, για να μην πω ονομαστικά, σχεδόν όλοι, πέρα από τον Χρήστο και τον Ζαχίρ, και αλλά στη συνέχεια καταλάβανε το ποιος είμαι πραγματικά. Είναι προφανές ότι άλλαξαν όλη η συμπεριφορά υπέρ του Παντελή όταν τους είπαν το τι γίνεται έξω. Τέρμα τα κακά σενάρια τώρα. Αν κάποιος τράβηξε λίγο παραπάνω το σκηνί με μένα, ήταν ο Σταμάτης. Ήταν ο μόνος παίκτης που άλλαξε τη συμπεριφορά του προς εμέ. Ήταν ο Σταμάτης. Όλα τα υπόλοιπα παιδιά ήταν από πριν μια χαρά τα πηγαίναμε. Προσπάθησα ρε παιδί μου με το Σταμάτη να τον έχω από κοντά, να τον βοηθήσω να φτιάξει την εικόνα του, και γιατί όντως καφέ και τάβλη ή κατσαρόλα και μαγείρεμα, Παντέλο. Εγώ προτιμώ καφέ και τάβλη πριν ξεκινήσεις την κατσαρόλα και το μαγείρεμα. Ωραίος αδελφέ, αν μου παραγγείλεις και ένα καφέ μέτριο, μέτριο με μαύρη. Παντελή, forever.